Ονομάζομαι Γρηγορίου Γρηγόριος. Γεννήθηκα 13 Τρίτου του 1986. Έχω ύψος 1,83. Παίζω στην Τραπετσόνα ακραίος και η προηγούμενη μου ομάδα ήταν το Ρέντι. Γεια σας. Λέγομαι πάλι Παόλο. Η προηγούμενη ομάδα ήταν η Αρμενική. Γεννήθηκα το 1987. Παίζω ακραίος. Αυτά. Ονομάζομαι Ασκεδεσβίλη Διονύσιος, γεννήθηκα 13 Σενά του 1987. Θέση μου είναι ακραίος, η προηγούμενη μου ομάδα ήταν Αερέντι και τώρα παίζω στη Τραπετσόνα. Γεια σας, ονομάζομαι Μακέλης Σπύρος, αγωνίζομαι στη Τραπετσόνα. Το ύψος μου είναι 1,97 και η προηγούμενη μου ομάδα ήταν η Ελληνικός Νέας Φιλαδέλφειας. Αγωνίζομαι ως ακραίος. Ονομάζομαι Δημήτρης Νικολαίδης, γεννήθηκα 17 Ενάτου του 1976. Είμαι ακραίος και διαγώνιος. Η προηγούμενη μου ομάδα ήταν ο Ιάσονας. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Σουκαλίδης, έχω γεννηθεί 11 του 1990, είμαι 93, παίζω κεντρικός. Ξεκίνησα εδώ το βόλεϊ και η προηγούμενη ομάδα εθνικός. Ονομάζομαι Τσικάδος Δημήτρης, είμαι γεννημένος 3 του 10 του 90, αγωνίζομαι στη διαγώνιο και η προηγούμενη μου ομάδα ήταν Νίκαια. Ονομάζομαι Βαγιάννης Κοσμάς, γεννήθηκα 18 Οκτωβρίου του 1988, θέση μου είναι κεντρικός και εύχομαι του χρόνου να παίζουμε στην Α2 κατηγορία. Ονομάζομαι Μαρμανινός Νίκος, 22 Τρίτου του 1993, παίζω Ποσαδόρος, ξεκίνησα από Τραπετσόνα. Ονομάζομαι Βαλέρος Βασιλιασβίλη, έχω ύψος 1,78, είμαι γεννηθής 26/8 του 1985, παίζω στη θέση του ακραίου, η προηγούμενη μου ομάδα είναι ο Κελαιός. Ονομάζομαι Ανδρέας Μαυρουδής, είμαι γεννημένος το 23 Δεκάτου του 1991, είμαι 1,96 και η προηγούμενη ομάδα μου ήταν το Περιστέρι. Γεια σας, ονομάζομαι Μιχάλης Λεό, είμαι 1,88 και γεννήθηκα 1 Μαρτίου του 1994 και η πρώτη μου ομάδα είναι η Τραπετσόνα. Καλησπέρα, ο Γιατζίδης Κώστας. Έχω γεννηθεί 21 Σεπτεμβρίου του 1982, Λίμπερο και η προηγούμενη ομάδα τα Τάπλα.